Η ΑΧΕΠΑΝΣ, η μεγαλύτερη ελληνοαμερικανική οργάνωση παγκοσμίως με πάνω από 3 εκατομμύρια μέλη και ιστορία ενός αιώνα, παρουσίασε τα βραβεία αριστείας ΑΧΕΠΑΝΣ Awards. Τιμήθηκαν 10 Έλληνες που διαπρέπουν στην Ελλάδα και το εξωτερικό για την προσφορά τους στην επιστήμη, την καινοτομία, το επιχειρήν, τα γράμματα και την τέχνη. Η βραδιά ήταν αφιερωμένη στην αριστεία, την κοινωνική προσφορά και τον απανταχού ελληνισμό. Στην πρώτη τελετή απονομής των ΑΧΕΠΑ Awards βραβεύτηκαν 10 Έλληνες που διαπρέπουν ανά την Ιφίλιο. Υπάρχει βέβαια και ο φιλανθρωπικός σκοπός της εκδήλωσης, που έχει να κάνει με την αγορά ενός υπερσύγχρονου δορυφορικού συστήματος επικοινωνιών στο στρατό, το οποίο θα χρησιμοποιηθεί σε περιπτώσεις φυσικών καταστροφών. Βγήκε μια επιτροπή επιλογής, η οποία φρόντισε να επιλέξει τους καλύτερους Έλληνες που ασχολούνται με τη φιλανθρωπία, με τις επιστήμες, με τις τέχνες. Μπράβο στην οργάνωση ΑΧΕΠΑ, όχι μόνο για την απόψινή εκδήλωση και για τα βραβεία ΑΧΕΠΑ, αλλά για τη συνολική εθνική και κοινωνική προσφορά της. Τιμήθηκαν επιστήμονες, επιχειρηματίες, άνθρωποι των τεχνών και των γραμμάτων που με το έργο τους αφήνουν διεθνές αποτύπωμα και αναδεικνύουν τις αξίες της ελληνικής κληρονομιάς. Ανάμεσα στους βραβευθέντες, οι επιχειρηματίες Θεόδωρος Τρίφων και Χάρης Βαφιάς, η σιδηρά κυρία του αμερικανικού real estate Ευαντζελίν Γκουλέτα και η συνθέτρια Ευανθία Ρεμπούτσικα. Γύρισα στην Ελλάδα. Μετά από πολλά χρόνια έρευνας, έχουμε δημοσιεύσει πολλά πράγματα στην γενετική του καρκίνου. Μία βράβευση από τη μεγαλύτερη παγκοσμίως ομογενειακή οργάνωση ΑΧΕΠΑ δεν μπορεί παρά πραγματικά να μας τιμά. Η νέα διεθνής πρωτοβουλία της ΑΧΕΠΑ είναι η αγορά εξοπλισμού επικοινωνίας υψηλής τεχνολογίας για την ενίσχυση της πολιτικής προστασίας της Ελλάδας.